Σας μένουμε ένα μισή μήνα για να ξεπλησίσεις.
使方琼先生和雅典市市长杜卡斯先生为我们的吉祥龙点睛。Ένα θερμό χειροκρότημα. Προσκαλούμε στο βήμα τον πρέσβη της Κίνας στην Ελλάδα, τον κύριο Φάντσιο, και τον κύριο Δούκα, τον δήμαρχο των Αθηναίων, για να ξεκινήσει αυτή η εκδήλωση της Κινέζικης Πρωτοχρονιάς, βάφοντας τα μάτια του δράκου.
谢，谢谢。 Ευχαριστούμε την ορχήστρα Crystal Spirit που ήρθανε να μας παίξουν αυτά τα άλογα.你想写什么都行，这个写好的现场写也行，但是刚刚写出来得是亮的，广东话的是刚刚写的亮的，我就是我一开始发给你的，我给你发一个。